Το ερμάριο αυτό βρίσκεται σε ένα πλατήσκαλο της πτέρυγας Άγγελου Δελιβοριά στο Μουσείο Μπενάκη Ελληνικού Πολιτισμού. Κατασκευάστηκε στην πόλη Augsburg, στη Βαβαρία της Νότιας Γερμανίας, κάποια στιγμή στο πρώτο μισό του 17ου αιώνα. Την εποχή εκείνη κυριαρχούσε στην Ευρώπη το κίνημα του Μπαρόκ, έκφραση της προσπάθειας της Καθολικής Εκκλησίας της Ρώμης να πολεμήσει τη μεταρρύθμιση που είχε ξεκινήσει από τη Γερμανία και απλωνόταν σε όλη την Ευρώπη. Η τέχνη του Μπαρόκ χαρακτηρίζεται από τον πλούτο των υλικών, όπως το αλάβαστρο, ο επίχρυσος μπρούτζος, το χρωματιστό χαρτί ή και το ξύλο, που στην περίπτωση του δικού μας ερμαριού έχει ζωγραφιστεί για να θυμίζει πολύτιμο έβαινο. Το εξωτερικό διακοσμείται με 4 γυναικείες μορφές, οι οποίες μπορούν να ταυτιστούν με 4 από τις 7 χριστιανικές αρετές: υπομονή, πίστη, ανδρεία και φρόνηση. Η εικονογραφία τους εμπνέεται από χαρακτικά του Ολλανδού καλλιτέχνη Hendrik Goltzius. Η λιτή αίσθηση του εξωτερικού έρχεται σε δραματική αντίθεση με το κατάκοσμο εσωτερικό που αποκαλύπτεται όταν ανοίγουμε τα 2 θυρόφυλλα. Στο κέντρο δεσπόζει ο Ορφέας που παίζει τη λύρα του και γύρω του πάνω στα συρτάρια τον ακούνε πολλά πραγματικά και μυθικά ζώα. Ένας ελέφαντας, ένα λιοντάρι, ένας μονόκερος, ένας δράκος, ακόμα και μία γαλοπούλα. Στο αριστερό θυρόφυλλο ο Νάρκισσος θαυμάζει την αντανάκλασή του στο νερό. Ενώ στο δεξί, ο Δίας, μεταμορφωμένος σε ταύρο, απαγάγει την Ευρώπη. Και οι 3 αυτές σκηνές, εμπνευσμένες από την αρχαία ελληνική μυθολογία, αναφέρονται σε άτυχους και καταστροφικούς έρωτες. Και οι 3 ιστορίες, του Νάρκισσου, του Ορφέα και της Ευρώπης, περιλαμβάνονται στο κλασικό έργο της λατινικής γραμματείας «Μεταμορφώσεις» του Ρωμαίου ποιητή Οβίδιου. Ο τεχνίτης που σμήλεψε τις επίχρυσες πλάκες εμπνεύστηκε από χαρακτικά σε εκδόσεις των μεταμορφώσεων του Οβιδίου από όλη την Ευρώπη. Η αντίθεση ανάμεσα στο αυστηρό εξωτερικό και το οργιαστικό εσωτερικό δεν είναι μόνο αισθητική. Οι 4 αρετές μπορεί να φιλούν τα θυρόφυλλα. Όταν όμως τα ξεκλειδώσουμε, τότε αποκαλύπτονται 3 ιστορίες παράφορου έρωτα. Με έναν Θεό, με μια πεθαμένη σύντροφο και με τον ίδιο μας τον εαυτό. Το ερμάριο του Μουσείου Μπενάκη είναι μια παραβολή για την ίδια την ανθρώπινη φύση.